την τροπή που υπάρχει μέσα στην TV, μέσα στην τηλεόραση. Από το πρωί ως το βράδυ βλέπουμε αυτές τις χαζές εκπομπές. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στις νοικοκυρές μας. Κορίτσια, κεράσαμε. Τώρα τα νιάτα με τις φούρτες οδελό, τα μήλια, το τσιμάρο στο στόμα. Άσε και τ' άλλο, καλή. Η πετοφρακή, η γονή του. Τρώμε από εδώ, τρώμε από εδώ, τρώμε από την άλλη. Από πού θα του βάλω εγώ τα πόδια. Να σε χαρώ. Καλύτερα να είσαι έτσι παρά σαν την άλλη του σουρτούκα από πάνω. Όλο με τα παιδιά πηγαίνει, ένας από εδώ τη χουφτώνει, ο άλλος από εκεί τη δουλειά. Γιατί έκανε εμάς, τι έκανε οι άλλοι. Παντρεύτηκε και μπορεί να είναι έγκυος. Τι πράγματα είναι αυτά. Όχι, όχι, ούτε μας ρωτούσαν αν θέλουμε να παντρευτούμε. Πραξίσαμε το δώρο. Και την άλλη μέρα και να έπρεπε να δείξουμε τις εικόνες. Γιατί το άλλο, η εγγονή μου την αρέσει να κατουράει στη φύση. Γιατί ολόκληρο δημοτικό σχολείο δεν έχει τουαλέτες. Οι τσουκνίδες και τα αγριόχορτα όσοι εδώ έφτασαν από το πότισμα και το χέσιμο. Άσυ καλείτε τις τουαλέτες, ολόκληρο χωριό. Πρωτεύουσα. Δεν έχει γήπεδο να γυμναστούν τα παλικάρια μας. Πάνε στα καφενεία να παίξουν πόκα. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πυρίμπες. Σαν μουσχάρια είναι. Καλύτερα να είμαστε έτσι παρά σαν τις άλλες δίπλα στην πλατεία. Άλλη δουλειά δεν έχουν να κάνουν και κοτσομπολεύουν τον κόσμο. Δεν έχουν τίποτα να πούν. Τότε τους πήγαινε. Ας κάνουμε να διαβάσεις. Τι νομίζετε, όλοι σαν εμάς είναι, που δεν αφήνουμε τους άντρες μας και δεν έχουμε καιρό ούτε κουβέντα να αλλάξουμε. Άντε πάμε να φύγουμε γιατί όλες οι κατσομπάλες εδώ μαζεύτηκαν.